W, Q, κάτι. Δεν είναι και δεν φταίω. Έλα, καριόλε. Τι είναι αυτό. Ρε, μην ανοίγεσαι κάτω από το τούρε του, ρε. Ήθελα να δω τι είναι το love tap. Δεν πήγε πολύ καλά η συνεννόηση. Attack damage. Πάμε! Δεν είχα κάνει spawn. Σωστά. Χρειάζεται, είναι απαραίτητο. Μη φοβάσαι, Πέντραμ, πάμε. Περίμενε, πάω να ψωνίσω και έρχομαι να σε βοηθήσω. Είδες μαλάκα στα comments γράφει ο άλλος Jungle Diff. Κανένας δεν λέει Top Diff. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η διαφορά των ομάδων είναι το Jungle. Α, Δηλαδή δεν ήσουν εσύ χειρότερος από τον άλλον top. έκρυψα την ασχετοσύνη μου αρκετά. Ναι. Κοίτα, είσαι 0-6. Πριν ήσουν 0-20, οπότε. Καλά, ακόμα η νύχτα είναι νέα. Αυτός είναι εχθρός, ο Volbear. Ναι, ρε, με αυτόν παλεύεις τόση ώρα.